Η Ιστορική και Εθνολογική Εταιρεία της Ελλάδος είναι το παλαιότερο ίδρυμα στη χώρα μας που ασχολείται με τη νεότερη ιστορία. Ιδρύθηκε το 1882 από επιφανείς ανθρώπους του πνεύματος, με σκοπό να προστατευτεί και να αναδειχθεί η κληρονομιά αυτή, με κεντρικό σημείο την Ελληνική Επανάσταση του 1821. Έκτοτε, εμπλουτίζεται διαρκώς με αντικείμενα και τεκμήρια για όλα τα μεγάλα γεγονότα που αφορούν τον ελληνισμό έως και σήμερα. Το Εθνικό Ιστορικό Μουσείο είναι το εξωτερικό πρόσωπο της εταιρείας και παρουσιάζει την ιστορική εξέλιξη των Ελλήνων από την πτώση του Βυζαντίου μέχρι και τον 20ο αιώνα. Το μουσείο στεγάζεται μάλιστα στο συμβολικό κτίριο της Παλαιάς Βουλής και περιλαμβάνει μοναδικές συλλογές, ιστορικό αρχείο και βιβλιοθήκη. Εκτός από εκθέσεις, το μουσείο επιμελείται μεγάλο αριθμό εκδόσεων, εκπαιδευτικών προγραμμάτων, συνεργασιών με ιδρύματα στην Ελλάδα και το εξωτερικό, σεμιναρίων σε ειδικούς και σε εκπαιδευτικούς πάνω στην ιστορία, ενώ παρέχει πληροφορίες και συνεργάζεται με κάθε ερευνητή που θέλει να έχει πρόσβαση στα τεκμήρια που φυλάσσονται στις αποθήκες του. Οι σύγχρονες τεχνολογίες έχουν πλέον ενταχθεί στην εργασία μας κατά κόρον. Ως μουσείο, θεωρούμε ότι πρέπει να υποβοηθήσουμε όχι μόνο στην παραγωγή ερευνών επιστημονικού επίπεδου, αλλά και στη διάχυση έγκυρης γνώσης προς το ευρύ κοινό. Ένα τέτοιο επιτυχημένο εργαλείο με ολοένα αυξανόμενη δυναμική είναι η Wikipedia, που είναι ήδη το κυρίαρχο εργαλείο αναζήτησης ιστορικών πληροφοριών στο διαδίκτυο διεθνώς. Η ανοιχτή δομή της Wikipedia επιτρέπει την ανάπτυξη γόνιμου διαλόγου και τη σύνθεση απόψεων, κάτι που αποτελεί βεβαίως στόχο του κάθε σύγχρονου ερευνητή. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο στο έργο που διαμορφώσαμε και τώρα υλοποιούμε με χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ και με τίτλο Εθνικό Ιστορικό Μουσείο, εικονικές εκθέσεις και εκπαιδευτικές εφαρμογές για τη νεότερη ελληνική ιστορία, περιλάβαμε και την προώθηση της γνώσης μέσω της Wikipedias. Στο πλαίσιο αυτό, και έχοντας πλέον και οι ίδιοι την εμπειρία της Wikipedias, αποφασίσαμε να συμμετέχουμε στην παρούσα πρωτοβουλία. Θεωρούμε πως η εκπαιδευτική κοινότητα έχει μεγάλη δυναμική στην επίτευξη των παραπάνω στόχων και είναι σημαντική η συνεισφορά της στην διάχυση και στην πρόσβαση στη γνώση. Ως ένα μουσείο που σχετίζεται άμεσα με την Ελληνική Επανάσταση, επιθυμούμε να δούμε τη σύγχρονη ελληνική ιστορία επαρκώς παρουσιασμένη στη Wikipedia, τόσο γιατί η ίδια αποτελεί πλέον τη σύγχρονη εγκυκλοπαίδεια και υπάρχει ανάγκη να εμπλουτιστεί το περιεχόμενό της στον άξονα αυτό, όσο και γιατί θεωρούμε την ιστορική γνώση απαραίτητο εφόδιο του κάθε μαθητή στην προσπάθειά του να κατανοήσει τον κόσμο μέσα στον οποίο ζει και τον ίδιο του τον εαυτό. Για όλους αυτούς τους λόγους, ενθαρρύνουμε θερμά καθηγητές και μαθητές να συμμετέχουν στο μαραθώνιο αυτό.